Κλείνοντας την αναδρομή μας στην ιστορία του τάγκο, αισθάνομαι ότι πρέπει να πάμε πίσω, στο 1930, εκεί που διαμορφώθηκε το πρώτο στυλ τάγκο, το καγένκε, με πολύ ιδιαίτερη θέση, στακάτο ρυθμό, χαρακτηριστικά βήματα και λυγισμένα γόνατα. Το καγένκε είναι μια πολυσήμαντη λέξη, με περίπλοκη ετυμολογία, που σύμφωνα με τον Κομπέλο προέρχεται από το συγκερασμό των αφρικάνικων λέξεων καντόμπε και γιόγκο, που σημαίνει αδύναμος. Οκνός, σε μία από τις αφρικανικές λέξεις που έφτασαν με τους μαύρους σκλάβους στο Ρίο ντε λα Πλάτα. Να λάβουμε υπόψη μας πως στις αρχές του αιώνα το καγένκε σήμαινε συνήθως κάτοικος των λαϊκών προαστίων, δηλαδή χαμηλής κοινωνικής στάθμης. Ο χαρακτηρισμός προσδόθηκε κατ' επέκταση σε έναν ειδικό τρόπο χορού του τάγκο, στο στυλ με το οποίο χόρευαν στα προάστια. Ο ευπρεπής κόσμος το απλοποίησε, αφαίροντας του οτιδήποτε παρέπεμπε στον κόσμο των κακόφημων περιοχών. Καγένκε, λοιπόν, είναι το είδος του τάγκο που έχει στο ρυθμό του έντονη επίδραση της νέγρικης μουσικής και κατέληξε να σημαίνει το κατεξοχήν μάγικο και αλανιάρικο τάγκο. Μέσα στο τάγκο μπορούμε να ανακαλύψουμε την ελευθερία, αλλά και το χώρο και το χρόνο για να φεθούμε. Ο χορός μας αποτελεί μια σταθερή ενότητα με συνεχείς εναλλαγές. Με το τάγκο ξεφεύγουμε από τον κόσμο και με τη βοήθεια συγκεκριμένων κανόνων και λεπτών μηχανισμών φτιάχνουμε ένα δικό μας. Άλλωστε, από το καλλιτέχνη εξαρτάται αν θα αγαπήσει το ένιγμα. Αυτό είναι όλη η τέχνη. Η αγάπη που ξεπέρασε το ένιγμα. Και αυτό είναι και όλα τα έργα τέχνης. Ενίγματα που περιβάλλονται, καλοπίζονται, κατακλείζονται από αγάπη.